Λοιπόν, είναι μια υποτροφία που θα κληρώσουμε για το νέο κύκλο μαθημάτων πιστοποίησης Moodle και θα γίνει στις 25 Σεπτέμβρη η κλήρωσή μας. Είναι προσφορά της wideservices.gr. Λοιπόν, να ρωτήσω λοιπόν πρώτα απ' όλα, τι είναι το Moodle? Καλησπέρα και λοιπόν. Τι είναι το Moodle? Να το κάνουμε με ένα απλό παράδειγμα. Υπάρχουν πολλοί εκπαιδευτικοί οργανισμοί και όχι μόνο σχολεία και πανεπιστήμια. Υπάρχουν και πολλές εταιρείες οι οποίοι συνήθως βάζουν τους μαθητές τους σε μια αίθουσα και διδάσκουν το αντικείμενο που θέλουν. Τι γίνεται λοιπόν όταν θέλουμε να μειώσουμε την απόσταση? Τι γίνεται όταν θέλουμε να φέρουμε περισσότερους πελάτες στο μαγαζί μας? Τι γίνεται όταν θέλουμε να μειώσουμε έξοδα εκπαίδευσης και ξενοδοχεία που κάνουν μεγάλες εταιρείες για να κάνουν τις εκπαιδεύσεις? Αυτό που συνήθως χρειάζονται είναι μια πλατφόρμα, ένα site, στο οποίο να κάνουν online τις εκπαιδεύσεις τους. Το e-learning που λέμε. Το Moodle είναι ένα τέτοιο σύστημα. Με τη διαφορά όμως ότι είναι τόσο καλά οργανωμένο που μας δίνει όλα τα εργαλεία που χρειάζεται ένας εκπαιδευτικός για να κάνει το μάθημα το online. Δηλαδή, όλοι οι καθηγητές έχουν τις σημειώσεις τους. Έχουν τα αρχεία, τα PDF τους, τα Word, κάποιες ασκήσεις, έχουν βίντεο κτλ. Όλα αυτά λοιπόν μπορούν να οργανωθούν με έναν όμορφο τρόπο μέσα από μια πλατφόρμα, να σχεδιαστούν ασκήσεις οι οποίες θα βαθμολογούνται αυτόματα, μπορούν να δημιουργηθούν συνεργατικές δραστηριότητες έτσι ώστε να έχουμε ένα ζωντανό μάθημα. Και τι εννοώ? Ο καθηγητής χρειάζεται απ' τη μία να δώσει εκπαιδευτικό υλικό στους μαθητές του για να διαβάσει, απ' την άλλη να τους δώσει εργαλεία επικοινωνίας όπως είναι forum ή chat για να κάνουν συζητήσεις. Χρειάζεται με κάποιον τρόπο να τους κάνει βαθμολόγηση, να τους βάλει ασκήσεις και να αξιολογήσει την προσπάθειά τους και την πορεία τους μέσα σε ένα μάθημα, και παράλληλα χρειάζεται να παρακολουθήσει και την εξέλιξή τους, το βαθμό ολοκλήρωση ενός μαθήματος και όλη την πορεία του μαθητή μέσα σε ένα μάθημα, μέσα σε μια χρονική διάρκεια. Οπότε λοιπόν όλα αυτά τα εργαλεία είναι καλά οργανωμένα μέσα σε μια πλατφόρμα που είναι το Moodle. Οπότε βασικά απευθύνονται σε εκπαιδευτικούς αυτά τα μαθήματα. Κυρίως σε αυτούς που διδάσκουν. Είτε αυτός είναι ένας εκπαιδευτικός ενός σχολείου, ενός φροντιστηρίου, είτε είναι και κάποιας εταιρείας που είναι υπεύθυνος στο τμήμα εκπαίδευσης και θέλει να εκπαιδεύσει το προσωπικό του σε κάποια θεματικά αντικείμενα. Όπως είναι πολλές εταιρείες και πελάτες μας που κάνουν αυτό το πράγμα. Πότε αρχίζουν τα μαθήματα? Τι κάνουμε εμείς? Εμείς είμαστε η μοναδική εταιρεία που είμαστε πιστοποιημένοι Moodle Partners στην Ελλάδα. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε εκπαιδεύσεις και να κάνουμε εκπαιδεύσεις με πιστοποιημένους καθηγητές που έχουν πιστοποιηθεί από τη μαμά εταιρεία Moodle. Μία από τις υπηρεσίες λοιπόν είναι η εκπαίδευση και πιο συγκεκριμένα η πιστοποίηση. Η πιστοποίηση είναι η διαδικασία μέσα από την οποία ο χρήστης μπορεί να πάρει μια βεβαίωση επίσημη από τα κεντρικά του Moodle ότι ξέρει να χρησιμοποιεί και να μαθαίνει το Moodle. Αυτό λοιπόν είναι και τα μαθήματα που κάνουμε εμείς. Τα μαθήματα ξεκινάνε την 1η Οκτωβρίου. Είναι διάρκειας 8 εβδομάδων, όπου την κάθε εβδομάδα ο εκπαιδευόμενος διδάσκεται διάφορα θεματικά αντικείμενα μέχρι να καλύψουμε όλη την ύλη του Moodle, δηλαδή όλες τις δυνατότητες. Και στο τέλος δίνει ένα final exam, στο οποίο του δίνει την επίσημη πιστοποίηση από τα κεντρικά του Moodle. Από ό,τι κατάλαβα, τα μαθήματα γίνονται στα ελληνικά. Είναι 100% στα ελληνικά, με ελληνική υποστήριξη, με ελληνικό μέντορα. Μόνο το final test είναι στα αγγλικά. Που είναι οδηγία από τα κεντρικά δηλαδή. Τώρα το κόστος περίπου μπορεί να μας πείτε? Το κόστος είναι 330 ευρώ για μια εγγραφή και περιλαμβάνει όλη την εκπαίδευση, την υποστήριξη, την ανατροφοδότηση που θα παίρνει από τους καθηγητές, προκειμένου να καταλάβουμε και να βοηθήσουμε τον εκπαιδευόμενο να μάθει όλες τις δυνατότητες και οι τελικές εξετάσεις. Και πώς μπορεί να έρθει κάποιος σε επαφή με σας? Μπορεί να επισκεφτεί τη σελίδα μας στο www.widetraining.gr, όπου εκεί πέρα έχουμε αναλυτικές πληροφορίες για το πρόγραμμα, για την πορεία των μαθημάτων, τη διδακτέα ύλη και τους τρόπους εγγραφής. Πολύ καλά λοιπόν. Οπότε το πακέτο το οποίο προσφέρουμε εμείς στους ακροατές μας αποτελεί μια τέτοια υποτροφία για ένα κύκλο μαθημάτων δηλαδή. Ακριβώς λοιπόν. Ο νικητής της κλήρωσης που θα κάνουμε εδώ πέρα στο μαθήμα 984 θα έχει τη δυνατότητα να συμμετέχει στα μαθήματα εντελώς δωρεάν, να λάβει όλη αυτή την εκπαίδευση, να φτάσει μέχρι το τελικό στάδιο της πιστοποίησης και θα χαρούμε να βγάλουμε άλλον ένα υποψήφιο, έναν πιστοποιημένο χρήστη του Moodle. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.